Καλησπέρα από τον Αφρατούλη. Με χαρά σας ανακοινώνουμε ότι είμαστε και επίσημος συνεργάτης πλέον του του Original. Φέρνουμε το πολιότικο Painterly που πρωτοφτιάχθηκε το 1983, αυτό το ιδιαίτερο και νόστιμο ζυμάρι. Υπάρχουν πάρα πολλά πολιότικα Painterly, αλλά εμείς φέρνουμε το αυθεντικό, το Original, αυτό που μπορεί κάποιος να φάει στο όταν πηγαίνει στο Βόλο. Υπάρχουν και τα υπόλοιπα καταστήματα που μπορείτε να βρείτε στη Βόρεια Ελλάδα. Θα σας τα παραθέσω όλα εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, τόσο για την προτίμησή σας, όσο και για τη στήριξή σας. Σας περιμένουμε καθημερινά, Κεφαλονίας 14 στην Αμφιάλη. Να είστε καλά. Όλοι εμείς οι Αφρατούληδες σας στέλνουμε την αγάπη μας. Γεια σας. When I walked in the club, everything changed when I walked in the club. He was looking at me like, wow, the aura on my body, I drip and I drown. So he says, I heard you're a singer. I live in a penthouse, it's on the east side. I can tell what he implied. I don't trust my decisions.